Βαδίζουμε προς το τέλος αυτού του εγχειρήματος, το οποίο λειτουργήσε ουσιαστικά και επικοινωνιακά. Γιατί και τα δύο χρειάζονται. Ουσιαστικά γιατί έπρεπε βήμα-βήμα, αυτούς τους 2 μήνες περίπου μέχρι σήμερα, να βρω εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι θα κάλυπταν και δημιουργούσαν μια ομάδα ανθρώπων η οποία δεν θα αφήσει κανένα κενό στο οποίο πρέπει να επέμβει ως Δημοτική Αρχή. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έμεινε κανένα κενό. Δηλαδή, όλες σχεδόν οι επιστήμες, μέσα από τον επιχειρηματικό κόσμο, μέσα από τον επαγγελματικό κόσμο, μέσα από την αγροτιά, αλλά γιατί όχι και 1-2 ασχολούμενες με τα οικιακά, γιατί και αυτός είναι ένας χώρος ο οποίος θα καλυφθεί, αυτή η ομάδα των 123 περίπου ανθρώπων, η οποία έχει ολοκληρωθεί σε ποσοστό 98% πια, είναι έτοιμη να απαντήσει σε κάθε ερώτημα που θα βρεθεί ως πρόσκληση ή πρόκληση αυτή η Δημοτική Αρχή απέναντι στην πενταετία που έρχεται. Και επειδή, όπως έχω πει πολλές φορές, είναι πολυτέλεια να μην έχουμε την δυνατότητα ή να κάνουμε λάθος, επομένως πρέπει να δημιουργήσει η κάθε ομάδα η οποία διεκδικεί τον Δήμο, ένα από τους μεγαλύτερους Δήμους Ελλάδας, να διεκδικήσει όλα εκείνα τα οποία χρειάζονται και να τα πετύχει, ώστε ούτε ως πολυτέλεια να βλέπει την συμπεριφορά της απέναντι στα προβλήματα, αλλά ούτε λάθη να κάνει, γιατί τότε πραγματικά τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εάν χρειαζόταν μέχρι το 10 μία προσπάθεια για να πετύχουμε κάτι, στην τριετία που μας πέρασε, η μία προσπάθεια έγιναν 10 για να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό που με μία τα καταφέρνουμε. Τώρα όμως, στην επόμενη πενταετία που πιστεύω ότι ήταν πιο δύσκολη ακόμα, και επίσης το νέο ΕΣΠΑ, το οποίο έχει ακόμα ισχυρότερες προϋποθέσεις που πρέπει να δημιουργήσεις ως Δημοτική Αρχή για να τραβήξεις κονδύλια και να δημιουργήσεις έργα, χρειάζεται διπλάσια προσπάθεια, δηλαδή 20 προσπάθειες αντί για 10. Λοιπόν, αυτά όλα θα καταφέρουμε να τα πετύχουμε με το δυναμικό το οποίο έχει μπει μέσα στην παράταξη Πόλη και Πολίτες, και σήμερα έχω την τιμή να σας παρουσιάσω 2 εκλεκτά στελέχη της κοινωνίας μας. Ο ένας είναι ο Δημήτρης ο Πατήρης, είναι δεξιά μου, είναι εκπαιδευτικός, είναι απόφοιτος της Γυμναστικής Ακαδημίας και της Σχολής Λογιστών. Είναι πρώην Διευθυντής της Ένωσης Ευρωτικών Συνεταιρισμών Αλεξανδρούπολης στην πενταετία 1997-2001. Ένας άνθρωπος που δεν κρύβω ότι χτύπησα την πόρτα του και στην προηγούμενη εκλογική διαδικασία, αλλά δεν ήταν στις προθέσεις του και στο σχεδιασμό του. Όμως, όταν επιμένει κάποιος, τελικά αυτό που με επιμονή το διεκδίκησε πριν αρκετό καιρό, το κερδίζει σήμερα. Και εγώ κέρδισα τη συμμετοχή του, εμπνέοντας τον πιστεύω, και δημιουργώντας το ερέθισμα που το είχε άλλωστε μέσα, ότι πρέπει να συμμετέχει στα κοινά μέσα από τον τυπικό χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης, μέσα δηλαδή από το Δήμο. Εδώ ότι ο Δημήτρης ο Πατήρης καταλαμβάνει μία από τις 50 θέσεις του κεντρικού ψηφοδελτίου της Αλεξανδρούπολης, όμως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κατάγεται από την Άνθια, δηλαδή από τη Δημοτική Κοινότητα Τριανούπολης, και είμαι σίγουρος ότι μαζί με την Αλεξανδρούπολη θα δώσει ό,τι μπορεί προκειμένου να βοηθήσει και τη Δημοτική Κοινότητα της Τριανούπολης. Και το κάνω αυτό για μία περίπτωση, γιατί η Τριανούπολη, λόγω του πληθυσμιακού της δεδομένου του χαμηλότερου, έχει από τις 62 θέσεις μόνο 3 θέσεις στο κεντρικό ψηφοδέλτιο. 3 θέσεις λοιπόν για την Τριανούπολη, 9 θέσεις για τις Σφαίρες και 50 για την Αλεξανδρούπολη. Ο Δημήτρης ο Πατήρης δραστηριοποιείται επαγγελματικά στην Αλεξανδρούπολη και κατάγεται από την Τριανούπολη. Θα βοηθήσει λοιπόν και την ιδιαίτερη πατρίδα του που είναι η Δημοτική Ενότητα Τριανούπολης. Αριστερά μου βρίσκεται ο κύριος Δημήτρης Πιατίδης. Είναι απόφοιτος του τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Και ταυτόχρονα είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του
Πολιτιστικού Συλλόγου Νέας Χιλής Άγιος Γεώργιος και κάτοικος της Νέας Χιλής, στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Είναι ιδιωτικός υπάλληλος και είναι ένας άνθρωπος που δεν γνώριζα ιδιαίτερα. Το γνώρισα τώρα, πριν από 2-3 μήνες. Μιλήσαμε μαζί και διαπίστωσα την ανησυχία του και την αγωνία του να προσφέρει στον τόπο μέσα από το μετερίζει αυτό του Δήμου και της τοπικής αυτοδιοίκησης και η ζωντάνια του και η αγωνία του να παρέμβει μου δημιούργησαν την αίσθηση ότι θα είναι μία από τις πιο πολύτιμες μονάδες στην παράταξη Πόλη και Πολίτες. Έμπειρος όλα αυτά στα χρόνια της αγοράς, αλλά και ταυτόχρονα με πανεπιστημιακές προηγαμινές, νομίζω ότι είναι ένας πολύπειρος και πολύπλοκος άνθρωπος, ο οποίος θα αγγίξει πολλά πράγματα μέσα στην αγορά του Δήμου Αλεξανδρούπολης, αλλά και μέσα στον πολιτισμό. Τους καλωσορίζω και τους δύο και δίνω τον λόγο σε αυτούς να πούμε το δικό τους στίγμα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο που με συμπεριέλαβε σε αυτή την ομάδα για την επόμενη πενταετία. Στο πρόσωπο του είδα έναν αγωνιστή, έναν συνεπή και έναν υπεύθυνο άνθρωπο. Πιστεύω ότι είναι καλύτερη επιλογή για την επόμενη πενταετία για το διευρυμένο Δήμο Αλεξανδρούπολης, Τραϊανούπολης και Φερών. Και πάλι θέλω να τον ευχαριστήσω και τα υπόλοιπα στην πορεία. Αποφάσισα να συνδράμω στην προσπάθεια που κάνει ο κ. Λαμπάκης για την αναβάθμιση του Δήμου Αλεξανδρούπολης, αλλά βεβαίως και στην αναβάθμιση του δικού μου χωριού της Νέας Χιλής.